Μαρία Χαϊγιού, ο Νικής Σπύρος Κατσελάκης, Γιονί Κόνταλα Καμπορίδης με το κόντρα με το Τσέλι Τούρμο της GTR Racing Γιονί. Για να δούμε αυτή την κόντρα, είναι πολύ δυνατά αυτά και πολύ ζωηρή οδηγή. Για να δούμε. Ενώ ετοιμάζεται το θηρίο του Φλάβιαρη. Χρόνο αντίδρασης 1:8:17 στη διαδρομή είναι. Λοιπόν, οι κοιτές είναι στη διαδρομή 2:11:055 ο Γιάννης Οδοδόρου. Ενώ με 12:3:22 ο Γιάννης